Χρησιμοποιώντας ένα δείγμα 132.000 συνεντεύξεων σε 1.100 εκλογικά κέντρα, Ναι. σήμερα όλη τη μέρα 1.400 άνθρωποι εργάστηκαν γι' αυτό και σε λίγα λεπτά θα μπορούμε να τα έχουμε στα χέρια μας και να σας πούμε τι ακριβώς προβλέπουν. Όμως, αξίζει να σας πω ότι, συγγνώμη, επειδή τα αποτελέσματα θα βγουν πολύ γρήγορα, στις 11.30 το βράδυ ώρα Ελλάδος, μπορούμε να έχουμε μια εικόνα των τελικών αποτελεσμάτων. Οπότε, Πάρε συγγνώμη. μία ανάσα. Ήθελα απλώς να σας πω ότι ολοκληρώθηκε αυτή τη στιγμή, εδώ και ένα λεπτό, η ψηφοφορία στην Ισπανία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έκλεισαν τα εκλογικά κέντρα σε ολόκληρη την Ισπανία, εκτός από τα Κανάρια νησιά, τα οποία κλείνουν σε μία ακριβώς ώρα. Βέβαια, το exit poll θα μου πείτε γιατί δημοσιοποιείται νωρίτερα. Αυτό γίνεται, είναι συνήθεια, γίνεται σχεδόν πάντα σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις. Το πρόβλημα απόψε που δημιουργείται είναι ότι με βάση, εάν επιβεβαιωθούν οι δημοσκοπήσεις σύμφωνα με τις ωστόρα πληροφορίες, το μέλλον του Μαριάνο Ραχώη φαίνεται να είναι ανοιχτό. Αυτό τουλάχιστον λένε αυτή τη στιγμή στους διαδρόμους του Λαϊκού Κόμματος. Από την άλλη, δημιουργείται κρίση χωρίς προηγούμενο για το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Υποδέμος, αυτή τη στιγμή θα πρέπει να σας πω ότι όλοι οι ηγέτες των κομμάτων βρίσκονται στα επιτελεία, στα γραφεία Ακριβώς. τους. Υποδέμος, λοιπόν, επιθυμούν το περίφημο σορπάσο που λέγεται να ξεπεράσουν το Σοσιαλιστικό Κόμμα τόσο σε έδρες όσο και σε ποσοστά. Και οι Ciudadanos θέλουν να είναι οι ρυθμιστές των συνεργατών που θα ακολουθήσουν. Άρα, λοιπόν, το κλίμα, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχω αυτή τη στιγμή από τα γραφεία των κομμάτων, είναι αυτό. Ότι απόλυτη πλειοψηφία δεν υπάρχει. Και ότι οι ηγέτες από αύριο θα πρέπει να αναζητήσουν συνεργασίες. Ωραία. Ναι, Δώρα μου, σε ευχαριστούμε. Ναι, να δούμε. Αν θέλετε, μπορούμε να δούμε. Να δούμε, ναι. Θα σε παρακολούσα, λοιπόν, να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα των exit poll που έχουμε τις κάρτες. Να σε ακούσουμε, λοιπόν. Αυτή τη στιγμή, καταρχήν, ξεκινώντας από έδρες, το Λαϊκό 28,48 ποσοστό, η Ποδέμος 25,61, η Ουνίδος Ποδέμος, Σοσιαλιστικό Κόμμα 21,98 και Ciudadanos 11,78. Βλέπουμε δηλαδή σε αυτά τα ποσοστά ένα αρκετά χαμηλό ποσοστό για το Λαϊκό Κόμμα και για τους Ciudadanos, ειδικά για τους Ciudadanos, η τόση είναι πολύ μεγάλη σε σχέση με τις δημοσκοπήσεις, ενώ το Λαϊκό Κόμμα καταλαμβάνει το 28,48% που ήταν το χαμηλότερο ποσοστό που του έδιναν όλες οι δημοσκοπήσεις. Υπήρχαν κάποιες που έφταναν μέχρι και το 31%. Ναι. Οι Ποδέμος εξασφαλίζουν... Έχουμε, λοιπόν, το μικρότερο Ποδέμος ποσοστό για το Λαϊκό Κόμμα από τα exit poll. Από τις προβλέψεις των δημοσκοπήσεων. Ναι, οι Ποδέμος τώρα με το 25,61% είναι ένα ποσοστό που είχε καταφέρει σε κάποιες από τις δημοσκοπήσεις και αυτό του δίνει φυσικά το σορπάσο που ήθελε από τους σοσιαλιστές. Και θα σας εξηγήσω γιατί. Η διαφορά είναι περίπου, αν δεν κάνω λάθος, είναι περίπου 4 μονάδες μπροστά από το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Και αν μπορούμε να δούμε την κάρτα, εγώ δεν έχω τη δυνατότητα, αν μπορούμε να δούμε και τις έδρες πώς διαμορφώνονται. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Για το Λαϊκό Κόμμα. Οι έδρες μπορούν να είναι από 117 μέχρι 121. Ναι. Για τους Ουνίδος Ποδέμος από 91 έδρες μέχρι 95. Για τους Σοσιαλιστές από 81 έως 85. Και για τους Ciudadanos από 26 έως 30. Απόψε δηλαδή είναι ξεκάθαρο ότι οι Ουνίδος Ποδέμος περνάνε στη δεύτερη θέση. Και άρα επιβεβαιώνονται οι δημοσκοπήσεις μέχρι στιγμής οι Ουνίδος Ποδέμος στη δεύτερη θέση. Αυτό όμως που βλέπουμε είναι το exit poll. Μην ξεχνάμε. Ναι, το exit poll, ναι. Θα ξέρουμε να συμπορήσουμε. Πάντα μιλάμε για το exit poll. Ακριβώς. Με βάση λοιπόν το exit poll και σε ένα δείγμα 132.000 ανθρώπων και σε συνεργασία όλων των τηλεοπτικών καναλιών μαζί και της δημόσιας τηλεόρασης φυσικά, τα αποτελέσματα είναι αυτά που είδαμε. Το ξεκάθαρο πέρασμα στη δεύτερη θέση των Ουνίδος Ποδέμος, το Σοσιαλιστικό Κόμμα στην τρίτη θέση και η Ciudadanos με μια πολύ μεγάλη πτώση. Αυτό είναι το μικρότερο ποσοστό που θα μπορούσε να περιμένει κανείς. Οι δημοσκοπήσεις του έδιναν από 14 και πάνω,
και εδώ βλέπουμε ένα 11,78%. Μάλιστα. Δώρα, θα επανέλθουμε. Απλά συμπερασματικά να πούμε λοιπόν ότι επιβεβαιώνονται αυτή τη στιγμή οι δημοσκοπήσεις στην Ισπανία. Δεύτερο έρχονται σύμφωνα με τα exit poll οι Unidos Podemos. Τρίτη είναι οι σοσιαλιστές και πτώση έχουμε για τους Ciudadanos αλλά και για το Λαϊκό Κόμμα. Είναι ενδιαφέροντα. Ναι. Αλλά να ξεκαθαρίσω κάτι. Βλέπουμε 117 με 121 έδρες για το Λαϊκό Κόμμα. Σημαίνει ότι η απόλυτη πλειοψηφία δεν μπορεί να την εξασφαλίσει. Χρειάζεται 176. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Θα επανέλθουμε βέβαια και στην διάρκεια του δελτίου μας. Να επανέλθουμε στο πρώτο μας θέμα, στην φωτιά.